σχόλιο με βάση κάποια πράγματα που ακούστηκαν. Ένα σημείο το οποίο σταθήκαμε εμείς στην εισήγησή μας, στάθηκε και σήμερα, αλλά θέλω να το ξαναπώ ότι είναι πολύ μεγάλο αυτό το οποίο σημαίνει που είναι η οικοκτονία. Πέρα από την γενοκτονία, γίνεται μια οικολογική καταστροφή αυτή τη στιγμή στην Παλαιστίνη, άνευ προηγουμένου. Και γι' αυτό στάθηκε και πριν στην Τράπεζα Σπόρων της Χεβρώνας, που ήταν η μόνη τράπεζα σπόρων που είχε μείνει στην Παλαιστίνη, που στην ουσία είναι η κληρονομιά των αγροτών στην Παλαιστίνη. Και για να μπορέσει να ξαναχτιστεί αυτό, χρειάζονται γενιές για να μπορέσει να ξαναεπανέλθει αυτή η πληροφορία γενετική πίσω στα χέρια των αγροτών. Ο σύνδεσμος ο οποίος αναφέρει η Μαρινέλα είναι η Union of Agricultural Workers, που είχε βάση στη Χεβρώνα, πλέον δεν την έχει. Μπορούμε να το αναφέρουμε και μια φίλη που είχε επισκεφτεί τα Χανιά πριν 2 χρόνια, είχε δουλέψει μαζί της. Στη Χεβρώνα, την οποία έχω επισκεφτεί, υπάρχουν οργανώσεις οι οποίες μπορείτε όχι μόνο στο λιωμάζαμα να τις επισκεφτείτε και να λειτουργήσετε ως τηρητής δικαιωμάτων των Παλαιστινίων. Δηλαδή, μόνο με την παρουσία κάποιου, μόνο και μόνο που κρατάει μια κάμερα στην καθημερινότητά του, στην καθημερινότητά της, να εκφοβίζει κατά κάποιο τρόπο τους στρατιώτες στο να φέρονται καλύτερα στους Παλαιστίνιους στην καθημερινότητά τους, στα checkpoint και πάει λέγοντας. Υπάρχουν πολλές μικρές τέτοιες οργανώσεις που μπορείτε να βρείτε. Αυτά σαν σχόλιο. Ναι. Επίσης, είναι σημαντική και η σύνδεση που δεν είχαμε σκεφτεί έτσι καλώντας και τη Μαρινέλα με την Κρήτη και έτσι την Ελλάδα ως ελαιοπαραγωγός τόπος, και ειδικά η Κρήτη. Και βλέπω έτσι μια τρομερή αντίφαση στο πώς οι Παλαιστίνοι αντιλαμβάνονται τη σύνδεση με τη γη και την ελιά, με το πώς εδώ πέρα εγκαταλείπεται, πόσο έτσι τσιφλικάδικα, ας πούμε, αντιλαμβάνονται το λιωμάζωμα οι ντόπιοι και πώς πουλάνε τη γη τους πλέον και χωρίς κανένα φίλτρο σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό και στις Ισραηλινούς. Έτσι ξέρουμε και στον Αποκόρονα ότι υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες εκτάσεις τις οποίες έχουν πάρει και ενιαίες Ισραηλινοί. Κάπως πλέον βλέπουμε έναν οικονομικό επικισμό που, εντάξει, εμάς μας τρομάζει, ας πούμε, κάποιους ανθρώπους. Και κάπως σε όλο αυτό που μας έδειξες, Μαρινέλα, εγώ βλέπω και κομμάτια από το μέλλον, δυστυχώς. Θα ήθελα να μην το σκέφτομαι έτσι, αλλά βλέπω το μέλλον στην Ελλάδα έτσι όπως πάει, γιατί δεν είναι μόνο οι κυβερνώντες, είναι και η αντίσταση της κοινωνίας, η οποία είναι πάρα πολύ μικρή. Δηλαδή βλέπουμε και όταν αντιδράμε και διαμαρτυρόμαστε για το Crown Irish, ότι οι επιχειρηματίες της Σούδα, ας πούμε, μας κράζαν, ας πούμε, λέγανε και εμείς πώς θα ζήσουμε, ρε παιδιά. Οπότε τώρα θα είναι μια τρομερή σύγκρουση ηθική, έτσι, αρκετά βαθιά πια, συνειδησιακή. Και γι' αυτό θέλαμε πάρα πολύ να δείξουμε και αυτό το ζήτημα, έτσι, λίγο σαν αφύπνιση σε μέρη σαν την Κρήτη. Είναι αλήθεια, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ίσως θα πρέπει όλοι να ανησυχήσουμε και να κινητοποιηθούμε. Είπες για την Κρήτη, αλλά και στη Μεσσηνία, όπου εγώ ζω, είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα, γιατί, παραδείγματος χάρη, το αεροδρόμιο της Καλαμάτας αυτή τη στιγμή το κυβερνάει το Ισραήλ. Γιατί το κυβερνάει? Έχουν κάνει μια συμφωνία, τους το έχουν παραχωρήσει για να γίνει κάτι σαν εκπαίδευση πιλότων, κάτι τέτοια. Δηλαδή, από το πρωί, από το πρωί αρχίζουμε τη δουλειά μας, από το πρωί ακούω τα αεροπλάνα επάνω να κάνουν γυμνάσια. Επίσης, έχει εγκατασταθεί μια πάρα πολύ σημαντική κοινότητα Ισραηλινών στη Μεσσηνία. Πρόσφατα αγόρασαν στη Δυτική
πολιτιστική παραλία της Καλαμάτας, που είναι μια πάρα πολύ σημαντική περιοχή, 300 στρέμματα, και θα κατασκευάσουν διάφορα, εκεί ξενοδοχεία, σπίτια, διάφορα. Δηλαδή εγκαθίστανται στην πλάτη μας. Αυτό με το αεροδρόμιο είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί η εταιρεία που το διαχειρίζεται, συγγνώμη, μου διαφεύγει αυτή τη στιγμή το όνομα, είναι μια εταιρεία που το διαχειρίζεται το αεροδρόμιο Ισραηλινών συμφερόντων, η οποία συνεργάζεται με φορείς της Ελλάδας και πανεπιστήμια. Ναι, μπορεί. Συνεργάζονται, μπαίνουν σε ευρωπαϊκά προγράμματα μέσω της πλαγίας οδού. Οι Ισραηλινοί παίρνουν χρήματα για να βελτιώνουν όλα αυτά που κάνουν, όπλα, drones, δεν ξέρω, διάφορα πράγματα τέτοια. Είναι πολύ σημαντικό. Αλλά το αεροδρόμιο της Καλαμάτας είναι ένα μεγάλο αγκάθι, πάρα πολύ μεγάλο αγκάθι, που πρέπει, εγώ το έχω πει και κάτω στις δικές μας συγκεντρώσεις, και το λέμε, πρέπει να αντιδράσουμε πάρα πολύ, γιατί δεν ξέρω, δηλαδή το να κάθεσαι να δουλεύεις στο γραφείο και να ακούς επάνω να εξασκούνται από το κεφάλι σου, για να είναι ικανοί να συνεχίσουν να κάνουν αυτά που κάνουν, εντάξει, είναι πάρα πολύ επώδυνο. Δεν είναι μόνο η Κρήτη, δυστυχώς.